Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο μου ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stickman, ένα νέο παιχνίδι. Το ξέρω γιατί είχε σβηστούν μερικά βίντεο και live stream. Επειδή είμαι παιδί, το ξέρετε όλοι, και δεν με αφήνουν οι γονείς μου να φαίνονται το πρόσωπο, θα πρέπει να τα σβήνω όλα με το πρόσωπο. Γι' αυτό δεν θα με βλέπετε μέχρι τα 18 μου με πρόσωπο. Γι' αυτό πάμε να αρχίσουμε. Έχει και πολλά καινούρια παιχνίδια που πρέπει να δοκιμάσουμε. Τώρα το είδα. Καταλάβατε. Πόσο να χωρίσω το φωνή μου γιατί οι άλλοι με κάζουν. Αυτό το κλασικό μου μ' αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν λέω. Το κλασικό μ' αρέσει πάρα πολύ. Καλά, πώς το βάλανε. Ωραία, φίλε, το χρουτσούζεψαν. Κατάλαβα τι κάνουν. Κάθε 2 λεπτά βάζουν νέα updates. Ωραία, φίλε, το χρουτσούζεψαν. Γενικώς βλέπω πολλά περίεργα items. Τώρα που το βλέπω είχα δει και έναν. Κλασικό καλά όπλα. Απλά με νέο skin. Νομίζω ότι είναι και εδώ πέρα, νομίζω. Και κάτσε, είναι ένας brother που το έχει κάνει. Τον έχει βοηθήσει λίγο. Πάμε δει. Του Captain America. Απλά Captain Φιλάρενα. Αστείο, αλλά όχι ωραίο. Το χρουζούζεψε πάλι. Τι κάνω, φίλε. Σνάιπερ. Αυτό δεν μοιάζει για σνάιπερ. Αυτό μοιάζει σαν το ραβδί του Ποσειδώνα. Θα έχει το κλασικό μου. Ένα. Τι είναι αυτό? Καλό όπλο είναι αυτό. Αυτό το έχω. Εντάξει, το ξέρω αυτό. Αντίγραψαν την Eros Brother. Απλά με διαφορετικά όπλα. Παιδιά, ισχύει και ακόμα. Live stream θα κάνω κανονικά. Με το που κλείσω τα σχολεία θα αρχίζω να κάνω πιο συχνά live streams. Γι' αυτό. Αχ, Θεέ μου αυτά. Πάμε. Και χωρίς διαφημίσεις. Χάιντε. Πάμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά. Κάντε subscribe σε όλα τα κανάλια. Και στο Ηλία. Και στο δικό μου. Εντάξει. Με το Sonic θα έχω τα links κάτω στην περιγραφή. Αυτό μην σκάτε. Θα τα πάτε στην περιγραφή και θα το δείτε. Δηλαδή το τίτλο. Ή μπορεί να το δείτε. Κοιτάξτε. Θα αρχίσω θα κάνω ένα βίντεο που δεν θα το δείτε. Που δεν θα το δει νομίζω. Δεν το έχει δει κανένα σας. Αυτό θα γίνει. Όπα. Αυτό δεν έχει καμιά σχέση. Το χρουζούζεψε. Το χρουζούζεψε. Το χρουζούζεψε. Παναγιά μου. Είναι πολύ αγχωτικό αυτό το map. Πάρα πολύ αγχωτικό. Έλα. Πέσε. Θεέ μου. Πέσε. Πέσε. Πέσε να τελειώνουμε. Πέσε. Αχ, στο τσακ. Αλλά μου θυμίζει ένα παλιό παιχνίδι. Γιατί αυτό το παίζω εδώ χρόνια. Και ξέρω πάρα πολύ καλά τα καινούργια του updates. Νομίζω στο παλιό έχει βγάλει νέα skins.
Νομίζω κάθε χρόνο ή μήνα το χρόνο βγάζει καινούργια skins, βγάζει καινούργια όπλα. Ή κάθε μήνα. Πρόσφατα βγάζει καινούργια όπλα. Γι' αυτό κατεβάστε το. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι για όλη την ηλικία. Απλά μην τα χρησιμοποιείτε στα αλήθεια. Απλά είναι για να διασκεδάζετε. Είναι πάρα πολύ όμως διασκεδαστικό και εγώ αυτά φαντάζομαι. Ό,τι φαντάζομαι γίνεται. Θέλω να δω λίγο στο shop. Ξέρετε κάτι. Πάμε λίγο να φτιάξουμε color. Όχι color one. Όχι. Αυτός θα είναι ο time. Ναι. Όχι ρε φίλε, το χρυσούτσεψε ξανά. Εντάξει. Όχι. Κάνω. Πάμε. Όχι. Color one. Να. Θα το βάλω hard. Και για να δω. Του Spider-Man. Όχι ρε φίλε, θα περάσουμε τέλεια. Είμαι φαν του Spider-Man. Είμαι πάρα πολύ. Για μένα αρέσει πιο πολύ ο Miles Morales. Όχι ρε φίλε. Ρε, γιατί πάντα έχει τα ίδια. Ωραία. Hard εναντίον Spider-Man. Hard εναντίον Spider-Man. Παιδιά, στο άλλο βιντεάκι θα κάνω hard εναντίον Spider-Man. Θέλετε? Γράψτε μου κάποια σε κάποια από τα shorts. Έχω πολύ αγωνία. Έχω πάρα πολύ αγωνία. Πάρα πολύ αγωνία έχω. Αλήθεια, δεν μπορείτε να φανταστείτε πότε αγωνία έχω. Εντάξει, το κάνω λίγο και τώρα. Να μην σας βάλω και ζουμί. Να το δείτε όλο. Αλλά, αυτό το έχω. Και το ξέρετε το κλασικό μου skin. Το ξέρετε πώς είναι. Έλα, να, πως είναι ο Spider-Man. Spider-Man. Τι βλακίες βάζει πάλι αυτό το νέρος brother. Ο Nourus brother. Nourus brother. Μετά θα παίξουμε μετά από 3 players. Τώρα με έχει βγάλει και points, πόσο καλοί είμαστε. Όχι ρε φίλε, έχει και streaks. Θα έχω και τα streaks. Μετά θα δούμε αν είμαστε στην κατηγορία. Όχι! Αχ, δεν πειράζει, πάμε στη δούμε αν είμαστε στην κατηγορία. Garfield, έχει κάτι. Όχι, έχει νωρένα. Όχι. Ρε Θεέ μου. Κι εγώ είμαι 9 levels. Τι νομίζει? Με levels. Ωχ ρε Θεέ μου. Iron Man. Πάμε 3 players. Θέλω να δοκιμάσω. Αυτή τη φορά όλοι Spider-Man. Όλοι Spider-Man. Πάμε όλοι Spider-Man. Καλά, αυτός μου θυμίζει κάποιον από το Spider-Man. Όχι. 3 player. Hard. Yeah. Hard. Go.
Πάμε. Καλό. Καλά ρε φίλε. Είναι λες και είμαι στην ταινία του Spider-Man. Ο Venom. Λες και είμαι στην περιοδία του Hulk. Παγκόσμια περιοδία. Το χρυσούζεψα. Λες και παίζει ο Spider-Man του 2099. Μ' αρέσει. Λες και παίζουμε Gwen Stacy εναντίον Miles Morales και Spider-Man. Αλήθεια, δεν ξέρω πάρα πολύ το Spider-Man. Ο Spider-Man αγαπάει τη Medge. Άστο. Δεν κατάλαβες με ποιον τα βάζεις. Αυτό είναι πάρα πολύ δυνατός γύρος. Πάμε λίγο. Περιοδία Spider-Man. Περιοδία πάμε. Go to start. Τι είναι αυτό? Φίλε, δεν το τι φας. Γιατί το κάνεις? Έπρεπε, συγγνώμη φίλε. Έλα, συγγνώμη. Έπρεπε, συγγνώμη. Είναι σαν να με δολοφόνο. Άλλη φορά θα κάνουμε ένα τέτοιο. Ωρε τίστο! Μπράβο μου! Μπράβο μου! Πάρα πολύ καλός. Σε λίγο και συνηθίζω. Δεν γίνεται. Θεέ μου, όλο εμένα θέλεις. Δεν πας για κάποιον άλλον. Όπως το Venom. Στο πουλί μου. Δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι κολόπεδο. Είδε. Στο διάλο. Όχι. Πάμε. Έλα εδώ. Δεν πρέπει να βρίζω λίγο κιόλας γιατί με βλέπω και μικρή. Έχετε βγει. Ρε φίλε, αυτός πέθανε με τη μία. Νουμπάκινε. Καλά, εγώ έβαλα χάρτη και αυτός έπεσε με τη μία. Πού το βάζει το map? Αυτό μου αρέσει. Αυτό το όπλο στο αυτό το παιχνίδι δεν θέλω το έχει. Δεν το φαντάζομαι. Ρε, όλο εμένα θέλεις. Όλο εμένα. Κολόπεδο. Τι πλαμαλακή βγάζει. Τι βγάζει. Τι είναι αυτό? Σπίτι πιτ. Φας εσύ κάρμα. Πάτε Παναγία μου. Ναι, Ωρε Θεέ μου. Πάντως μ' αρέσει. Παιδιά, επειδή αντέχω, θα παίξουμε Spider-Man αντίον Spider-Man. Hide. Πάμε. Co za giri?
Φίλε, αυτός... Άδικο μου είναι. Παιδιά, γιατί μετά θα το σωρύψω λίγο τα πράγματα. Θεέ μου, το χρουσουζεύεις πάντα. Όχι! Όχι! Ωστόσο σαν... Γιατί έκανα αυτή τη βλακιά, έχασα με τον πιο χαζό τρόπο. Μπράβο μου. Τόσο μαγικό είναι αυτό το map. Φύγε, κολός. Κολόπεδο. Φύγε. Χάζος. Ό,τι να είναι. Αυτός μου έδωσε νίκη. Να μου πει, έλα, δώσε πόνο. Θέλω να χάσω. Και πάλι έγινε. Πόδια. Αχ, ο λαιμός μου, δεν μπορώ να κάνω πολλά cringe. Τι είναι αυτό. Τι στο... Δεν κατάλαβα ούτε καν. Παναγιά μου. Η Google βγάζει το Play Store και το App Store βγάζει βλακίες. Σε λίγο θα πάμε και στην εποχή που θα το χρουσουζεύουν όλοι. Μη πω και χειρότερα κιόλας. Σε λίγο το χρουσούζεψαν. Η Google το χρουσούζεψε. Τσακ. Ωραία. Πάμε. Άντε, θα γίνω πιο cringe αυτή τη φορά. Δεν με νοιάζει, για να χαλάσει ο λαιμός μου. Εσείς θα πείτε, πλάκα κάνω. Φυσικά εγώ θα φταίω που εγώ το κάνω. Για να γίνω πιο κωμικό κανάλι, άμα θέλεις. Άμα θέλετε να κάνω έτσι, κατάλαβα τι εννοώ. Η φίλη μου κατάλαβα μάλλον. Spider-Man. Έλα εδώ, είμαι ο Spider-Man. Δεν θα μου εκδικήσεις ποτέ. Είμαι ο καροτέρας κουλάρας. Κουλάρας. Παιδιά, πρέπει να τελειώσω το βίντεο τώρα, γιατί θα θέλει να δούμε τελείως. Να νικήσω αυτόν τον κουλόφαρδο. Καλόταρα. Μόνο κολάρας. Άιντε, να μάθετε και να κλάσετε. Αυτό ήταν το βίντεο, μη πω και έχω κάτι. Κάντε subscribe, θα γράψω το link κάτω στην περιγραφή. Ciao, κόρφος μόνο. Ciao,